10. Είναι στεγνά, ο δρόμος δεν φοβάσαι καθόλου. 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε! 200. Κάτσε δεξιά στο τέλος και μετρίασε για τέταρτη αριστερή στενή, πιθανόν σκόνη. Κάτσε από δεξιά στο τέλος και μετρίασε για τέταρτη αριστερή στενή, πιθανόν έχει σκόνη και 60. Στην κολόνα έκτη αριστερή μούρη μέσα είναι και 50. Τέταρτη δεξιά μούρη μέσα στενή και 100. Μη φρενάρεις τόσο νωρίς. Έκτη αριστερή με μούρη μέσα στους θάμνους είναι έκτη και 50. Έκτη αριστερή μέτρια στενεύει και 30. Κρατήσου αριστερά στο γεφύρι για άλλα 30. Πέμπτη αριστερή είναι και 50. Πέμπτη δεξιά 40. Χάνεται ίσια και βουτάει και άλλα 40. Έκτη δεξιά και χάνεται από δεξιά και 30. Κρατήσου δεξιά για τέταρτη αριστερή, στο χάνεται και 80. Πέμπτη αριστερή είναι και πέμπτη δεξιά κόφτη και 50. Πέμπτη αριστερή μέτρια μούρη μέσα σε τέταρτη δεξιά και τρίτη δεξιά διαρκεία στενή. Τέταρτη δεξιά σε τρίτη δεξιά διαρκεία στενή. 40. Τέταρτη αριστερή μούρη μέσα, ωραία. Τέταρτη αριστερή μούρη μέσα. Πάμε γερά. 150 σανίδα. Έκτη αριστερή σανίδα είναι και 100. Αργεί στο βάθος για τέταρτη δεξιά. Μέτρια μην και 50. Έκτη αριστερή είναι και 40. Τέταρτη δεξιά μέτρια σε τέταρτη αριστερή και 30. Αργείς για φουρκέτα αριστερή. 50 και κάτσε δεξιά. Δεξιά σε αριστερή κόφτες και κάτσε αριστερά για δεύτερη δεξιά. Προσεχέτη και 40 στο εκκλησάκι. Δεύτερη αριστερή. 50. Κρατήσου αριστερά για τρίτη δεξιά μην. Για τρίτη δεξιά μην και 60. Πάμε. Και 60. Κάτσε αριστερά για τέταρτη δεξιά μέτρια. 60. Τέταρτη δεξιά στο χάνεται, περνάει και τέταρτη αριστερή 50. Τέταρτη δεξιά μέτρια στενεύει στα δύο δέντρα και 80. Πάμε για πηγάδι. Χάνεται ίσια και 80. Κρατήσου αριστερά. Τέζα. Στο βάθος μετρίασε για τρίτη δεξιά μην σε τέταρτη αριστερή μέτρια. Σε τέταρτη αριστερή μέτρια. Και 50. Τέταρτη δεξιά τέλος, κλείνει μούρη μέσα. 50. Τέταρτη αριστερή σε κι άλλα 40. Πέμπτη δεξιά στο χάνεται μέτρια 60. Κάτσε δεξιά και πέμπτη αριστερή μέτρια 50. 50. Πέμπτη δεξιά 30. Χάνεται ίσια και τέταρτη αριστερή σε πέμπτη δεξιά μούρη μέσα. Σε πέμπτη δεξιά μούρη μέσα. Σε τέταρτη αριστερή διαρκείας 40. Τέταρτη αριστερή διαρκείας και 50. Τέταρτη δεξιά κλείνει σε τρίτη δεξιά στενεύει και 40. Αργείς για τρίτη αριστερή διαρκεία στο γεφύρι και 50. Πάμε γερά. 50. Πέμπτη δεξιά 40. Πέμπτη αριστερή μέτρια σε τέταρτη δεξιά διαρκείας μέτρια 60 κόφτα. 60 κόφτα. Τέταρτη αριστερή μούρη μέσα. Σφίγγει λίγο. Τέταρτη μούρη μέσα και 80. Αργείς για τέταρτη αριστερή μέτρια διαρκείας 30. Πάμε, μη φρενάρεις νωρίς. Τέταρτη δεξιά μέτρια διαρκείας 40. Πέμπτη αριστερή μέτρια 40. Στην ταμπέλα έκτη δεξιά στο χάνεται με μία περνά και 100. Τέταρτη αριστερή μέτρια μούρη μέσα. Τέταρτη αριστερή μέτρια μούρη μέσα. Σε τέταρτη δεξιά διαρκείας προσοχή σε πέμπτη αριστερή. Σε πέμπτη αριστερή και 100. Τέταρτη αριστερή και με flying και τέλος.
Γεια σας.